Γεια σας παιδιά, σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά θα χτίσω ένα σπίτι. Έγραψα λάθος το μπάστο. Το Steam Mocking. Οκ, εντάξει, σταμάτα λίγο να πω τι θα κάνουμε. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά θα φτιάξουμε ένα σπίτι σε αυτόν τον επίπεδο κόσμο. Και πώς θα το φτιάξω? Θα μου λένε οι δύο φίλοι μου τα blocks που θα βάζω, τι να κάνω. Ωραία. Επίσης κάντε εγγραφή στο κανάλι του Ταξιάρχη Μάκα. Ναι, οκ, είναι το κανάλι του. Έλα, μην κάνεις έτσι. Ωραία, με τι blocks να αρχίσω? Ender chest. Μπρά. Προσπαθούμε να το κάνουμε καλό. Νομίζω. Αλήθεια. Νομίζω. Και πόσο να είναι, 2x2, 5x10. 8x8. Ωραία. Βασικά τόσο πιο... 2, 3, 4. Βλέπεις Astif Movie. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Γιατί είναι σε Ιταλικά? Δεν ξέρω γιατί είναι στα Ιταλικά. Κάπως έτσι. Θέλεις να είναι άλλη μια στρώση μπροστά πάνω με το ίδιο μπλοκ ή με κάτι άλλο? Γιατί είναι στο Ender Chest? Ender Chest. Γιατί δεν είναι τα κανονικά. Fake Minecraft. Ναι, δεν είναι τα αλήθεια. Σπάσε ένα να βάλεις την πόρτα ρε χαζέ. Σωστό. Από ποια μεριά? Διπλή πόρτα. Ωραία, από ποια μεριά? Εδώ. Ωραία. Επίσης, θες η επόμενη στρώση να είναι πάλι με Ender Chest ή να είναι με άλλο μπλοκ? Κόπερ, οκ. Ο Copper Chest, ναι. Τι χρώμα? Copper Μισό, πρώτα την πόρτα. Διάλεξε. Μία, αυτή και αυτήν. Οκ, δύο διαφορετικές. Αυτά είναι σπαστικά κακό. Ναι, δεν μ' αρέσει. Θα κάνουμε και δεύτερο. Αυτή είναι άσχημη, άραξε την. Οκ. Μέχρι ούτε σε μένα δεν βάζει. Πάρε αυτήν. Όχι, Οκ. αυτήν βάλει τη μόβ, ταιριάζει με τα Ender Chest. Ναι. Να είναι και οι άλλοι έτσι. Οκ. Τώρα είπατε η επόμενη στρώση να είναι με copper chest. Ποιο χρώμα copper chest? Τι copper chest? Αυτό, οκ. Όπα. Το έχασα. Εσύ Ιωάννη, γιατί δεν μιλάς σχεδόν καθόλου? God, your nose! Αλήθεια τώρα, εσύ βλέπεις τηλεόραση. Βλέπει Astif Movie. Γιατί βρήκα έναν που το λένε Jax. Βρήκα τον Jax! Ο Μπρο βρήκε και τον Jax στο Roblox. Η βλακιά είναι ότι πρέπει να το κάνουμε shift. Όλο αυτό. Mom said... η μαμά λέει το φαγητό είναι έτοιμο Jax. Και πήγε να φάει ο Jax, γι' αυτό δεν κουνιέται. Ξέρεις κάτι, αυτό το level δεν μου αρέσει, το προσφυνάω. Όχι, διαφήμιση, κάτσε, πρέπει να κλείσει το ίντερνετ. Αυγά! Ναι, Ακόμα τραβάς. ναι. Είσαι αυγότατο. Πλάκα καρδαρίσα, είσαι καλό παιδί. Αριστός μαθήτης, αρκεί το παριζάκι μου να είναι υπαντής. Ωραίο. Ωραία, το έκανα. Ωραίο, για μη. Σταμάτα λίγο. Η επόμενη στρώση... Ξέρω. Μισό. Μπορώ να το βρω. Μισό. Ναι, τώρα να φτιάξω... Όπα. Να μην είναι διπλά. I love them. Εσύ. Ωραία, επόμενη στρώση. Λέει εσύ διαλέγεις. Ξέρω. Ποιο? Ο άλλος βλέπει τηλεόραση. Θα βρω κάτι που μοιάζει με παριζάκι. Στα ελληνικά γράψτε. Θα βρω κάτι που μοιάζει με παριζάκι. Αλήθεια τώρα. Ναι. Copper Golem. Αυτό είναι το επόμενο. I like trains. Αυτό είναι παριζάκι. Αυτό. Και μετά από πάνω. Όχι, το από πάνω το διαλέγει ο Ιωάννης. Κάθε στρώση το διαλέγει διαφορετικός. Ότι βάλε το παριζάκι μπλοκ. Ναι. Παριζάκι μπλοκ. No, λάμα, no! Αλήθεια τώρα. Ναι.
Αφού είμαστε έξυπνοι, τι να βλέπουμε. Είναι πόσοι YouTubers σε αυτό το βίντεο, ένας. Brain fuel. Είμαστε πόσοι YouTubers σε αυτό το βίντεο. Ο Ιωάννης, εγώ, εσύ. Μη μου πεις όνομα. Ναι. Κρυφό identity. I like trains, bro. Και αυτός εκεί που στην τηλεόραση. Τόμσκα. Ωραία. Αλλάζω blog. Διάλεξε blog. How did he get Μισό. here? Ωραία. Διάλεξε κάποιο blog. Κάτι. Διάλεξε κάποιο blog από όπου θες. Από ποια κατηγορία θες. Αλήθεια τώρα, άμεθιστη. Νομίζω δεν μπορεί να τα κάνω play, μπορώ. Αυτό θα είναι satisfying, χαμήλωσε λίγο. Πανέμορφο σπίτι. Ω, γλυκούλι. Το δυνάμωσε ο τύπος. Του κάνουμε το perfect rage bait. Το ακούτε. Εγώ ναι, είμαι δίπλα σου. Ωραία. Βάζω τώρα και τα Copper Golem που διάλεξε πριν ο Αλέξανδρος. Copper Golem. Σε ύψος πόσο ψηλό να είναι. Ιωάννη, σε ύψος πόσο να είναι. 5 μπλοκ, 10. Πόσο σε ύψος. Τι εννοείς. Ύψος σε μπλοκ είναι τώρα 1, 2, 3, 4. 95. Να είναι 5 μπλοκ σε ύψος. 95. Όχι τόσο ρε φίλε, θα πάει μια ώρα βίντεο. 20. Γιατί να μην πάει. 20. Αφού Οκ. περνάμε καλά. 20. 20 ακόμα. Ναι, όχι, ο Ιωάννης είπε 20 μπλοκ ψηλό. Συνολικά. Ναι. Copper Golem. Κουπρέ. Τουλάχιστον θα έχω chest room στο σπίτι μου. Είναι το πρώτο βίντεο που παίζω και κάνω κάτι εγώ. Αυτό που κάνω τώρα. Όντως. Παίζω στη Mokin. Και ο Ιωάννης βλέπει τηλεόραση. Βάλε το River gonna give you up. Όχι, μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Τζόρ, θα τρολάρουμε όλο Όχι, το θα το audience. βάλει. Never gonna give you up. Έκανα pause το βίντεο για να μην ακούσετε το Never gonna give you up. Επειδή είμαι Never τόσο gonna give καλός. you down. Μην το πεις. Αλλά επιμένανε να το βάλουν, οπότε. Όχι. Λοιπόν, κλείσε πάλι τον ήχο. Να μην το ακούσουν, να τρολάρουμε εμείς. Okay. Άρα κάνω pause. Κάνε pause, ναι. Okay. Εντάξει, το βάλαμε, ρεκλωράραμε τους υπόλοιπους. Έλα, πάρε να δεις πάλι τα βιντεάκια που βλέπεις. Οκ. Εσύ διαλέγεις μπλοκ. Όχι. Ωραία, τώρα το έκανα πάλι. Όχι, εσύ έβαλες τα Copper Gold. Διάλεξε μπλοκ. Έβαλα και το παριζάκι Φαντής. Αλήθεια το τώρα. παριζάκι μου να είναι η Φαντής. Αυτό το campfire, το ψυχοφωτιά κατασκήνωσης. Ναι. Κατασκήνωσης. Ναι. Μπρο. Όχι, δεν ήθελα να το βάλω εκεί. Τι βλέπεις πάλι. Ωραία φίλε. Ναι. Ωραία. Όπα. Άντε πάλι. Ωραία. Δεν βλέπω τίποτα. Ωραία. Τι είναι αυτό, Ιωάννη? Τι είναι αυτό? Έχει πάρει φωτιά το σέπρις. Εγώ. Κάνει scroll στο TikTok. Όχι, είναι YouTube. Ωραία, διαλέγεις vlog. Ωραία. Ποιο είναι το αγαπημένο σου blog? Δεν έχω βίντεο που είναι αγαπημένο. Μ' αρέσει πολύ αυτό το blog. Να το βάλω. Μ' αφήνεις να το βάλω εγώ. Είναι το δικό μου vlog. Έλα, please. Καλά, βάλτε. Ναι, μ' αρέσουν πολύ τα pumpkin heads. Πού θα δεις να το βάλεις? Ιωάννη. Λέω πώς θα δει ο Αλέξανδρος για να βάλει τα vlog. Pumpkin heads. Πολύ πιο φάνερα. Τέλειο. Τα βάζω. Μπορεί. Έχεις περάσει πόσα vlog.
εκεί στην άκρη που είναι ο πονάλι. Πάστε εσύ! Καλά. Το αστείο είναι ότι φαίνονται οι φάτσες. Όχι, θα βάλω σε αυτό έτσι να φαίνεται η φάτσα. Ναι. Αλλά καλύτερα να φαίνεται έτσι, πιστεύω. Αλλά οκ. Να κάνω κάτι. Έλα. Θα κάνω τον γκόλεμ μου. Α, ναι, το γκόλεμ, το κόπερ γκόλεμ. Κάντο γρήγορα όμως. Γιατί είναι έτσι τα κεφάλια σκελετών. Γιατί δεν είναι τα κανονικά γραφικά. Αστεία είναι λίγο. Αλλά εντάξει, πλάκα έχουν επειδή είναι αστεία. Αφού είναι αστεία έχουν πλάκα, τι να σου πω. Βλέπεις αισόγεια. Ιάννη, μιλάει. Βλέπεις αισόγεια. Βλέπω Αϊντάγκα Χολ. Έχουμε και τον τύπο που βλέπει βίντεο, ελπίζω να μην σας πειράζει. Καλά παιδιά. Να βάλω Android. Αυτή είναι διαφορετική εκδοχή του. Οκ. Κάνε το μας. Το ξέχασα και το... Κάνε το. Το μασί με το πρόβατο. Όχι! Σατανικός. Πολύ. Ωραία, όπα, και εδώ. Διάλεξε μπλοκ. Μπλόκα, μισό, 8. Ωραία. Θέλω campfire. Όχι πάλι, campfire. Eyebrow tower. Το κανονικό. Ναι. Μισό, πώς θα λέγει έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Γιατί να το μετρήσω τώρα. Πέρασε ένα δύσκολο level first try. Να δω. Στο Steam Happy. Ποιο, δεν το βλέπω. Α, αυτό το έχω περάσει κι εγώ. Α, είμαι πιο μπροστά εγώ σε αυτό. Και εγώ είμαι πιο μπροστά, απλά πήγα πίσω στο level 1 για το βίντεο. Α. Θα κάνεις και εσύ βίντεο. Ναι! Τώρα βίντεο να παίζει Steam Happy. Αλήθεια τώρα. Άρα σε ακούνε τα παιδιά ή όχι. Καλημέρα, καλησπέρα. Το είσαι mute. Όχι. Ναι, το έχω σε mute. Εγώ δεν θέλω να μου φωνή σε άλλα σε δικά μου βίντεο. Γιατί? Έτσι. Εγώ δεν θέλω να φαίνεται το πρόσωπό μου. Αυτό κανείς δεν θέλει να φαίνεται το πρόσωπό του. Καλά, όχι και κανείς. Ποιος άνοιξε την πόρτα. Αυτό είναι το Copper Golem του Αλέξανδρου. Μάρκα. Ναι. Οκ. Next layer. Διάλεξε. Ο Ιωάννης βρήκε. Γιατί έχεις καμνή. Τι είναι αυτό καμνή. Όχι. Α, τραπέζι μαγεία. Με μπέρδεψες. Κοίτα λίγο πώς μοιάζει το bedrock. Κι άλλο campfire. Κοίτα λίγο πώς μοιάζει το bedrock. Εδώ. Αυτό είναι του End Portal του Spawner. Αυτό είναι όμορφο. Ναι, είναι αυτό του βατράχου το φως. Όμορφο είναι. Ναι. Κοίτα λίγο πώς είναι το bedrock, bro. Bagrock. Bedrock. Bagrock. Ένα bedrock, ένα... Βάλε και τα δύο σε αυτό το layer. Οκ. Γίνεται. Ναι. Διπλή παραγγελία. Διπλή παραγγελία. Ένα δίπλο τυρί με bacon και yes. Σας ευχαριστούμε. Σε μισή ώρα θα είναι κοντά σας. Όχι, μακριά. Δεν θες να φάνε τα παιδιά. Μπερδεύτηκα. Έλα ρε φίλε, δεν μπορώ να μιλήσω. Glitch. Κόλλησε στο Steam Happy. Αυτό είναι εύκολο, λέει. Που περνάς τώρα. Το ξέρω, απλά το tablet είναι παλιό και κολλάει. Α, όπα. Πέρασα μέσα 2 φορές. Μέσα από τα λέιζερ. Όχι, μέσα από το μπλοκ. Α, κάπως έτσι. Θέλεις.
Ναι. Ωραία. Διάλεξε και εσύ 2 μπλοκ τώρα για να τα βάλω έτσι. Ή μισό έτσι, μισό έτσι. Ή 2-2. 2 μπλοκ δηλαδή. Δεν ξέρω. Κι εγώ είμαι πολύ πιο μπροστά στο Steam Hub από εδώ που βλέπεις. Άκη να βάλω. Αλήθεια τώρα. Ναι. Τερακότα. Γιατί δεν Και μπορείς να πεις. τερακότα. Γιατί βαριέμαι να στο περιγράψω. Θες μισό, 2-2 ή έτσι όπως το έχει κάνει ο Μάκας. Διάλεξε. Εσύ πρέπει... Δεν μπορώ να κάνω τι θέλω εγώ, εσείς διαλέγετε. Εσείς διαλέγετε. Έχετε ακούσει το τραγούδι. Ωραία. Ναι. Άντι, έχεις ακούσει το τραγούδι της Καρύδας. Όχι. Είναι χαλιό. Το I'm a coconut. Όχι, αλλά και αυτό είναι κάτι. Ναι. Υπάρχει ένα άλλο πιο χαζό. Δεν θέλω πίτσα. Έλα, άσε. Μάκα. Θα πάρω αυτό. Πήγαινε. Ωραία, όπα. Λίγο μένει αγάπη. Τι. Δεν ξέρω. Απλά λέω. Μισό ακριβώς δεν γίνεται, αλλά νομίζω άμα κάνω αυτό και αυτό και μετά Κάπου έχω ένα χαρτί τα μουσικά. αυτό και αυτό και όχι, καλά ήταν. Νομίζω τώρα καλύτερα φαίνεται. Ωραία! Έλα εδώ να διαλέξεις μπλοκ. Τι κάνετε? Πάει το πόδι. Διάλεξε μπλοκ. Και το μάτισα. Τι φάση. Το μάτισα και κάποιος με κοιλιά στο πάγμα. Τι είναι αυτό? Είναι κάτι γυάλινη, είναι για το πλάστη. Το έχω ξαναπεράσει το levels. Μπορείς να διαλέξεις λίγο? Τι σκέφτηκε? Όχι, τι σκέφτηκε? Freaky James. Όχι. Διάλεξε και βασικά ένα. Εγώ τα βάζω. Σου έκανα το χιάρι, τα έβαλες μια φορά, αλλά όχι και πάλι. Και δεν δουλεύει. Ό,τι θες. Έλα. Και δεν δουλεύει γιατί δεν έχει σφαίρες μέσα. Παίζει με ένα πίκαξ nerf από το Minecraft. Διαλέγεις μπλοκ. Και δεν είναι πίκαξ. Είναι άξ. Νομίζω ήταν πίκαξ, δεν το είδα. Δεν το πήρα. Διάλεξε μπλοκ. Τι θα διαλέξω Μάκας? Τι διαλέξει ο Μάκας. Όχι, αν θέλει. Το... Ένα. Ναι. Νόμιζα αυτό και αυτό θα λέγει. Βάλει το όμως το μπέλ. Το μπέλ. Γιατί το καμπανάκι? Παντιστόλι το καμπανάκι. Κάτω, από κάτω, Δεν μπορώ να το βάλω. Δεν μπορώ να το βάλω πάνω. Ναι. Δεν μπορώ να το βάλω πάνω από το... Σκέψου να είχα και εγώ ανοίξω το μικρόφωνο. Και να ακουγόταν και τα δύο. Με ενοχλεί ο ήχος του campfire. Ναι, δεν μπορώ να βάλω το μπέλ πάνω από αυτά τα... Άμα κλείνεις το λίγο θα σε ακούσουμε να φυγούμε στη μύτη. Ναι. Μόνο το παιχνίδι θα ακούγεται νομίζω. Ιωάννη, έλα να διαλέξει άλλο μπλοκ, γιατί οι καμπάνες δεν παίρνουν πάνω από τα Ender Rod. Και πάνω από τι μπαίνουν. Δεν ξέρω. Αλήθεια τώρα. Πάγκος κατασκευής. Όχι, παρασκευής.
Ημέρα. Παρασκευή λέει. Ημέρα. Παρασκευή. Αλλά είναι αυτό που φτιάχνει τα φίλτρα. Ναι, τέλος πάντων. Κατάλαβα το πώς είναι. Αυτό βρήκε να διαλέξω. Μπορεί πες να μην ξέρει Minecraft. Ξέρω. Πες να μην μπορώ να βάλω άλλο μπλοκ πάνω από αυτό. Αλλά μπορώ να το φτιάξω. Πόσο ψηλά είναι? Κάτσε μισό να βάλω και αυτά τα layer. Αυτό το layer να το βαλιώσω και σου λέω. Το τάμπλετ μου κολλάει. Όχι. Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 layer. Ωραία. Κοίτα λίγο πώς μοιάζει. Κοίτα λίγο πώς σου φαίνεται από μέσα. Τουλάχιστον δεν χρειάζεται παράθυρα. Έχει πόσες κολοκύθες με το φακό μέσα. Έχει πόσα campfire και Έβαλε και κι άλλο κενά. λέγες με κολοκύθες. Όχι. Τι έβαλε πάνω τα entrance? Αυτά που έβαλε ο Ιωάννης. Βασικά εγώ τα έβαλα, ο Ιωάννης το διάλεξε. Τι διάλεξε ο Ιωάννης? Δεν βλέπεις. Αυτό που φτιάχνεις τα φίλτρα. Αυτό ήταν που πει. Το μπάγκο Παρασκευή. Ναι, η Παρασκευή. Ωραία, διάλεξε τέτοιο. Υποτίθεται ότι τα έχεις γράψει, γιατί σε κονέξει. Ποια τα έχω γράψει? Αυτά Τώρα αυτή τη γλώσσα. Δεν τα έχω γράψει όλα όμως. Τα είχα περάσει και τα είχα παρατήσει. Οπότε το τέλος του μήνυ. Εντάξει, θα πέρασε. Ωραία, εγώ μπορώ να βάλω πάνω από αυτό. Αλήθεια τώρα. Όχι, ωραία είναι τα λόγια. Τι λες? Δεν παίζω, αλλά... Ωραία, διάλεξε. Τώρα είναι τη βιβλιοθήκη. Εσύ μου πώς δεν τα βάλω. Ναι, αλλά ξέρεις τι. Τι. Η χώρα της βιβλιοθήκης. Διάλεξε μπλοκ. Όχι. Έλα, Ιωάννη. Καλά, διάλεξε. Αλέξανδρε. Διάλεξε. Ωραία. Ωραία. Εσύ. Δεν μπορώ να βάλω music disc. Θέλω να βρω έναν από τους αγαπημένους μου music discs. Δεν έχεις το... να το. Το καινούριο. Το Tears, ναι. Καλά και αυτό είναι ωραίο. Δεν είμαστε στο τέλος αυτά. Θέλω το music box. Θέλω το music Ναι, box. θα τα βάλουμε στο τέλος. Πώς μοιάζει το music box, είπαμε. Ναι, δεν παίζει μουσική, ναι, οκ. Αυτό τι είναι, κουράδα? Όχι. Μπορώ να το πετάξω. Όχι, είναι πύληνη μπάλα. Αφού έχει... Label. Περίμενε, αφού έχει τόσα slimes, γιατί δεν βάζουμε ένα slime box για να το τιμήσουμε. Το slime ball είναι εδώ. Block. Ναι. Βάλε ένα γλίτσα, ένα μέλι. Μπρά. Το θες έτσι μισό ή ένα. 2-2. Pattern. Τι? Σαν εκείνο. Σαν αυτό που έκανε. Αυτό ναι, είναι πολύ ωραίο. Αυτό. Πες αυτό. Όχι. Εδώ. Είναι μπροστά του στην Mocking. Άρα έτσι. Ωραία. Άρα διαλέγεις εσύ, Ιωάννη. Ο Τζόνι. Έλα, διάλεξε. Τζόνι. Θα τα πάλι. Τζόνι. Μετά μπορεί να έχουμε τελειώσει με το σπίτι. Τι. Μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 λέει. Διάλεξε μπλοκ. Να βάλω κάτι σπαστικό.
Trapdoor. Γιατί trapdoor? Θα βάλω αυτά τα fences που ανοιγοκλίνουν. Ένα ανοιχτό, ένα κλειστό. Α, καλά. Εγώ. Ένα ανοιχτό, ένα κλειστό. Αυτό δεν είναι πολύ τρόλερ. Ναι, δεν είναι ωραίο. Λες και το υπόλοιπο σπίτι είναι μια χαρά. Ναι, Το υπόλοιπο σπίτι είναι ok. ναι. Να πεις αυτό είναι χαζιόλα. Όλα χαζιά. Οπα. Όχι. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να πεις. Σ' αρέσει. Σ' αρέσει να ρωτάς και να φτιάχνεις αυτά που σου λένε. Πολύ. Απλά δεν σου αρέσει αυτό που βγαίνει. Όχι. Κλειστό. Και... όχι κλειστό. Και... Α, τι είναι αυτό δηλαδή. Τώρα... τι είναι αυτό. Έβαλα fences. Διάλεξε. Το κανονικό πρόβλημα είναι να βάλεις το από πάνω χωρίς να το κλείνεις. Κάθομαι σε shift και το βάζω. Θα βάλει κάγκελα. Μπλε. Κάγκελα μπλε. Μπλε κάγκελα. Γιατί είναι τα κάγκελα. Οξυδωμένο κάγκελο χαλκού. Το πράσινο. Όχι, το μπλε. Τα πράσινα κάγκελα φλεκής. Όχι. Ναι. Φτάζω τα μπλε. Όπα. Αυτό είναι το θέμα τώρα. Πώς θα τα βάλεις. Έτσι. Δεν έχω βάλει τα fences. Μπαμ. Και μετά... Α, είναι μικρό το. Είναι πολύ μικρό αυτό. Το κομματάκι. You are an idiot. Όχι, you are. Εντάξει, δεν είμαι καλός σε αυτό το level. Σε αυτό έχω κολλήσει. Μα εγώ το έχω ξαναπεράσει. Γιατί δεν μου λέγες έναν επώνυμο, ας πούμε. Εγώ το έχω προσπεράσει. Εγώ έχω κολλήσει ένα level που σε κάθε πράγμα που κάνεις εμφανίζεται αυτό το edit το font. Το font. Όχι. Θα το tablet κόλλησε. Όποτε πάω να τελειώσω κάτι δύσκολο, κάτι σημαντικό, το tablet κολλάει και κλείνει. Το έκανα. Ωραία, διάλεξε. Εκεί που πήγα να νικήσω στο Forsaken, απλά έκλεισε το tablet και δεν μ' άφησε να ξαναμπω ποτέ ξανά στο Forsaken. Εντάξει, οκ, διάλεξε. Γιατί είμαι τόσο κακός σε αυτό το level. Καλά, εσύ κόλλησε από το αποξηραμένο φύκης. Τι εννοείς? Όχι. Εκείνο το μπλοκ που μοιάζει με σκουπίδια. Ναι. Το χειρότερο σπίτι ever. Τουλάχιστον έχει αρκετό φωτισμό. Θες να κάνουμε μετά κι άλλο σπίτι. Σε επόμενο επεισόδιο. Έλα. Επεισόδιο. Θα πάει μία ώρα βίντεο. Μία. 2 η ώρα. Πήγε 12 η ώρα. Δεν έχει πάει ακόμα. Είναι παρακάτω. Είναι παρεφτά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, όχι. 1, 2, 3, 4, 5, ναι, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, λέει, 7, 13. Ιωάννη! Έλα να διαλέξει μπλοκ. Το πέρασα το level. Έτσι. Μπράβο μου. Θα έρθεις. Τι είναι αυτό το γιγάντιο Τι δωμάτιο. κάνεις με το Minecraft Diamond σπαθί. Αυτό. Τι. Ένα δωμάτιο στη μόκινη δωμάτιο. Ναι, θα διαλέξεις ή να διαλέξω Αλέξανδρο. Ας διαλέξει ο Αλέξανδρος, δεν πειράζει. Έλα. Ναι. Πήγε. Όχι, άργησες. Αου. Άργησες. Θα διαλέξω δύο μπλοκ. Θα βάλω κάτι που σ' αρέσει. Diamond blocks. Κάτι καλό. Γιατί είναι τόσο άσχημα. Ναι, άσχημα. Ναι. Αυτή είναι οροφή. Αυτή είναι στέλνη. Όχι. Είναι τα πρώτα λεφτά. Ξέρεις,
Για να κάνουμε το βίντεο μεγαλύτερο να βάλουμε και ρόφους. Ναι. Α, το έκανα ήδη. Δεν σου πω κάτι. Τι. Ρόφος που το φάσμα είναι έντρονς. Τι. Είπαμε ότι θα κάνουμε και ρόφους, σωστά. Ναι. Όταν ένας από τους ρόφους να έχει πάτωμα έντρονς. Ο Ιωάννης έχει πάρει ένα... Ο Ιωάννης είναι ο Steve. Ναι, έχει πάρει... Όχι, I am John. είναι Steve, αλλά... Οκ. Διαλέγεις σε 2 μπλοκ. Έλα, Ιωάννη. 2 μπλοκ. Άρα γιατί σε πριν ρωτάς. Έλα, Ιωάννη, άστα λίγο, δεν είναι δικό σου. Μέλι και γκλάς. Έχουμε βάλει μέλι. Έκλεισε. Δεν μπορείς να βάλεις πάλι μέλι. Δεν το ξηρά. Φίλε, δεν το ξυλά. Νίκησα τον τρόπερ και Άσπρο για... τάμπλετ και πρέπει Έλα. να το κάνω. Άσπρο γυαλί και κανονικό γυαλί. Μπρά. Άσπρο. Το Steam Hub είναι κολλάει. Τι γυαλί θέλεις, τι γυαλί. Είπαμε δεν Το χρειάζεται. παράπονο τώρα από τους τελευταίους ορόφους. Μπρο, δεν χρειάζεται γυαλί. Δεν χρειάζεται τέτοιο. Όχι, δεν θα το βάλω. Δεν χρειάζεται. Δεν μπορεί να μιλήσω. Δεν χρειάζεται παράθυρα. Έχει παντού ανοίγματα. Η φώτα, campfire. Ποτέ δεν μπορείς να μιλήσεις. Είμαι καλός φίλος. Πολύ. Ο Όχι, Ιωάννης- αυτό είναι το Diamond Block. Ο Ιωάννης σε βρίζει πιο πολύ από ό,τι σε βρίζω εγώ από το Σαββάτο. Ναι. Ισχύει. Ιωάννη! Επίσης λέγεται χρωματιστό, λευκό χρωματιστό γυαλί, όχι άσπρο γυαλί. Και το άλλο δεν λέγεται κανονικό γυαλί, λέγεται γυαλί. Κανονικό γυαλί και άσπρο γυαλί. Gorgeous. Έλα, Ιωάννη. Έλα, τον τρόπερ είναι δύσκολο και το πέρασε και κόλλησε και το έκλεισε. Μπρε. Θα το δείτε όλα αυτά τα κακά πράγματα και τα glitch στο κανάλι του Ταξιάρχη Μάκα. Μισό πόσα layers είναι. Μην με κρίσεις, θα κάνουμε το κύριο μεγαλύτερο. Όχι, πρέπει να είναι 20. Γιατί, επειδή ο Ιωάννης το είπα. Ναι, Εγώ γιατί σου λέω είναι 21, πειράζει. τώρα έχουμε αποφασίσει για το... Εντάξει, το 20 είναι δίκιο γιατί έχουμε τους δύο το ίδιο. 10 και 10 κάνει 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Τώρα διαλέγεις... Ο Ιωάννης έπρεπε να κάνει 2, αλλά... Έκανε Τώρα είναι δύο. αυτό και... Α, έκανα 2. Ναι, οπότε Έλα! πρέπει να κάνεις τώρα την οροφή. Διάλεξε ένα μπλοκ. Διάλεξε! Περίμενα να βρω το level που ήμουν γιατί το έχασα στο stage. Γιατί σου πετάγεται το μια φάτσα μπροστά. Πώς λέγεται. Ναι, εδώ πέρα έχω κολλήσει. Είχα κάνει pause γιατί άργησε λίγο να διαλέξει. Αυτή είναι η ιστορία. Ναι, βάλτε. Είναι αστείο. Γιατί γελάς έτσι πάλι. Πάντα έτσι γελούσε. Ναι, το ξέρω. Βασικά όχι, κάθε φορά διαφορετικό όσο πάντα το γελάει. Είπαμε το ότι Όχι. η οροφή είναι note blocks, το είχαμε πει. Το γελάει. Shop. Για να δούμε τι τράβηξα. Τι? Τι είναι η ιστορία.
Λες πάντα σαπουνίζω, είμαι καλά και ξελάω το μπαλκόνι. Εδώ και για άλλες γεύσεις, είναι καλό το περιγράφεται με λέξεις. Κοίτα, satisfying ήχο, σταμάτα το λίγο, κάνε το pause λίγο. Κάντε λίγο pause. Ιωάννη, έλα. Ναι, γιατί όμως μου κάνετε κάθε φορά σαμποτάζ τα βίντεο. Άκου λίγο. Τι σαμποτάζ, τι μου δείξεις. Οκ. Κάτσε, άμα πηδήξεις σε σπάσια, όχι. Πόρτα. Ωραία. Διάλεξε για πάτα μου. Αυτό. Τι είναι αυτό. Ωραία. Όχι. Είναι κόπερ. Κάτσε, τι έγινε μόλις άνοιξα chest με shift. Ήμουνα shift και άνοιξα αυτό το chest. Γίνεται. Πώς? Με το chest με shift γίνεται. Δεν είναι μέσα στο pressure plate. Όχι. Κάτσε, δεν μπορείς να το ανοίξεις μέσα κανονικά. Όχι, shift. Το βίντεο που κάνεις εσύ άλλο δεν το έκανα. Μπράβο. Είναι και ο κόλλησε. Ωραίο πάτωμα έβαλε η Ιωάννη. Όχι. Τουλάχιστον θα ανοίγουν αυτόματα οι πόρτες. Τι πάτωμα. Αλλά δεν θα ανοίγουν αυτόματα. Θα ανοίγουν κάθε φορά που περνάω από δίπλα. Πόση ώρα δεν τράβαγε. Μπρο. Έμεσα να νικήσει το συγχάδο και να αρχίσει. Ωραία, ο πρώτος όροφος να είναι στα 3 μπλοκ πάνω, στα 4, στα 5, στα πόσα μπλοκ πάνω να είναι. Αυτή είναι η ιστορία που έχαγες από Δεν διάλεγες ζωή. Διάλεξες τα 5. Η ταράτσα. Το πάνω μέρος. Όχι, ο πρώτος όροφος. Να είναι 5 μπλοκ πάνω, 3, 4, πόσα. Δηλαδή να είναι... Να κάνω εδώ. κάτι. Είχαμε πει ότι πάνω ήταν notebook. Αλλά, ναι, εγώ το διάλεξα τότε. Ωραία. Διάλεξε, πού να είναι ο πρώτος όροφος. Να είναι... Το πιο λογικό είναι 5 blocks, αλλά στο copper golem. Θα βάλεις copper golem, εμείς θα διαλέξουμε. Ωραία. Εσύ διάλεξες τα κόμπερ. Α, τι πάτωμα με το πρώτος όροφος. Α, όχι, κόπερ γκόλεμ θα είναι το πάτωμα του πρώτου ορόφου. Ναι, Ιωάννη, πες ότι ένας άλλος όροφος θα είναι τα Android. Θα είναι, ο όροφος θα είναι αναλόγως σε ποιο μπλοκ πάνω θα είναι. Δηλαδή εδώ που είναι στα κόπερ γκόλεμ θα είναι κόπερ γκόλεμ ο όροφος. Κοίτα λίγο, μπρο. Για το chest room.
Για το chest-room πολλά. Σπάσε ένα blocks για να ανεβαίνουμε. Ναι. Ένα blocks. Αυτό είναι φτιάχνουμε σπίτι το musical. Ένα. Άμια θεωρία. Ναι. Ούτε, ναι, το ξέρω. Όπως εδώ πέρα στο δικό του το χέρι και μέσα με τον τούμπι χέρι. Ναι. Άρα ο κανονικός χέρι διαγράφηκε μαζί με τα ντούμπι χέρι. Το φύγετε αυτό δεν είναι θεωρία. Επίσης δεν το φύγετε το δική θεωρία. Αλλά δεν είναι καν θεωρία γιατί είναι πολύ... Πώς το πω γνωστό. Hey! Πέρασε το level που με δυσκολεύει ξανά. Το έχω νικήσει μόνο 2 φορές. Και το έκανα first try, δεν το ξέρω, αυτό είναι πιο εύκολο. Αυτή είναι η ιστορία που έβαλα από νομίζω γίνεται musical. Ναι! Ωραία σκάλα, μπρο. Η σκάλα είναι από τα blocks το καθένα. Εντάξει. Ωραία. Επόμενος όροφος θα πόσα μπλοκ πάνω να είναι. Ναι. Ωραία. Ένα, τρία. Δεν θέλετε να είναι στα... Μισό, 1, 2, 3, 4, 5. Επόμενο. Δεν θέλετε... στα 6. Στο 3. Ναι. Παραγγελία. Μισό. Σίγουρα δεν θα στα 6 για να είναι στα Endrots που θέλει ο Αλέξανδρος. Κάνε σε 3 για να είναι 3 και 3. Οκ, εντάξει, 3. 3 στα campfire. Ένας τύπος έπεσε και του πάπη και έπεσε. Όχι! Έλειχε. Τι γίνεται! Αλέξανδρε, κοίτα λίγο. Κοίτα λίγο. Ένας τύπος με έσπρωξε για να περάσει και θα παραγγείλει. Και μετά είπατε πάλι στα 3 blocks πάνω. Ναι, στο Android. Θες να είναι έτσι πλάγια ή όρθια? Όρθια. Οκ, δεν θα το σχολιάσω. Είναι λίγο δύσκολο να τα βάλω. Ρε ηλίθεια. Τι έκανα και με βρίζεις? Δεν βρίζω εσένα, βρίζω το χαζό σου στην πάπη που δεν κουνιέται. Θα σβήσω τα campfires μέσα στο σπίτι.
Θα ρίξεις νερό. Όχι, με το φτιάρι. Για τον ήχο. Όχι. Δεν μπορώ να δω τίποτα. Από τον καπνό. Ναι. Όχι ρε, αυτή φωτιά. Δεν δω και αυτό κάτι. Γιάννη. Όχι. Φυλάει Όχι ρε Ιωάννη. Γιατί. Ναι, πήγαινε δίπλα. Δίπλα το φυλάει. Αυτό. Ναι. Ρεζίλη the musical. Έλα, Γιάννη, μην με τυφλώνεις. Γιάννη! Τυφλός Άρντι, τελειώνουν τα βίντεο. Έλα, μην με τυφλώνεις. Τυφλός Άρντι, τελειώνουν τα βίντεο. Θα δείξω τα τραγούδια. Όχι ρε φίλε, τι είναι αυτό το μπλοκ. Δεν θα πάρει που παρέχει το τραγούδι. Α, τερακότα, άρα. Πάλι και τώρα Άρντι, γιατί έχεις λέξει το τίμηση. Δεν είναι. Γιατί είναι παιδιά. Γιατί τώρα κάνα το gamer. Ναι. Κάτι άλλο. Τι. Τι ζω. Μιαου. Όχι, έπεσα. Τι τρώσα. Όχι, πάλι έπεσα. Το like is fun. Ναι, like is fun. We are one. Love is fun. The other one down to music. We're gonna make them also we make them. See, εγώ κάνω πιστόλια από το Netflix. Netflix. Εγώ τα έχω δει όλα. Εσύ είπες κάποια. Είπε όλα ή κάποια. Κάποια. Όλα είπα. Ας τα όλα. Τι είπες κάποια. Όλα. Ρε μη χτυπάς. Επικές μάχες, βάζετε τη βιντεοκάμερα. Όχι. Προφανώς και όχι. Πού είναι. My friends are the same as me. Δεν είναι Γιάννη, σταμάτα. Ναι. Όχι, δεν είναι το μέσα. Επειδή μου πήρε λίγη ώρα να φτιάξω αυτή τη σκάλα, λόγω αυτό, να φτιάξω αυτό, θα κάνω λίγο pause. Οπότε συνεχίζουμε. Δεν έχουμε πολύ.
πες σε ποιον όροφο να είναι το επόμενο. Σε ποιο ύψος να είναι το επόμενο. Δεν ξέρω, θέλω να ακούσω. Σε ποιο ύψος να είναι το επόμενο. Ο επόμενος όροφος. Μπορεί να αρχίσει το κοντό. Ένα. Όπα. 1, 2, 3, 4, 5. Άλλο νομίζω. Θέλω να βάλω το Ibermine. Όντως είπα αυτό το νομίζω. Ναι. Έχει μισιά αυτό. Έχει μισιά αυτό. Κλείστο. Κλείστο. Έκανα pause στο βίντεο γιατί ανήθικα να τραγουδούμε βρίσκες. Εν τω μεταξύ, αυτοί οι δύο όροφοι πέφτεις. Μπορείς να πέσεις. Αυτοί οι δύο όροφοι. Όχι, πες. Το έχω ακούσει στο YouTube. Προφανώς. Μπορεί να κάτσω πάνω στο σπίτι. Ναι. Διαθήκη. Slime block. Slime block. Εδώ. Εδώ. Ο τίτλος του βίντεο όσο να φτιάχνουμε σπίτι το musical. Ναι. Όχι, φτιάχνουμε ο τίτλος του βίντεο να είναι φτιάχνουμε σπίτι, επεισόδιο 1 και έχει και musical. Παύλα, όχι Παύλα. The musical. Ναι, Κάθε επεισόδιο έχει διαφορετικό τίτλο. ναι. Κόλλησε και πέθανε! Πώς θα το κάνω αυτό τώρα. Πρέπει να βάλω trapdoor να το. Ναι, δεν μπορεί να το περάσει από πάνω ποτέ. Πρέπει να βάλω trapdoor. Ωραία, νομίζω είναι ο τελευταίος όροφος. Ναι, δεν χωράει άλλο. Πέρασε από μέσα! Αυτό είναι το σπίτι, δεν θα βάλουμε decor και τέτοια πράγματα. Το σπίτι είναι εδώ. Αυτό είναι το σπίτι. Κοίτα το λίγο. Αλέξανδρε. Ναι. Το σπίτι. Άσχημο. Ναι. Άγγλι. Ναι. Το επόμενο να είναι πιο μικρό. Καλύτερα. Όχι. Είναι πολύ καλός με το maze. Ναι. Να βάλουμε τα discs που ήθελες πριν. Που είπαμε στο τέλος. Whatever, last time. Τώρα 2. Πώς θα την αφήσω? Τώρα τελειώνει. Ωραία.
Ωραία, κλείστε μουσικές και όλα αυτά. Θα βάλουμε τα disc που ήθελε ο Αλέξανδρος. Το έχω βάλει. I've been here for the Δεν very ακούγεται. last time. Τώρα ακούγεται. Να τώρα, θα έχω έτοιμο αυτό. Γιατί δεν ακούγεται, Αλέξανδρε? To your mind. Γιατί δεν ακούγεται. Κοίτα λίγο. Το βάζω, αλλά... Αλέξανδρε, Τι! λέω γιατί δεν ακούγεται. Το βάζω, αλλά δεν ακούγεται. Πού να ξέρω, δικό σου είναι. Εσύ ξέρεις αυτό το mod καλύτερα από μένα. Δεν είναι mod. Αυτό το παιχνίδι. Minecraft είναι, απλά το ψεύτικο. Είναι Minecraft, απλά είναι fake, οπότε και άλλο θα κάνει. Αλλά είναι mod. Είναι mod. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν είναι στο Bye.